Γεια σου, Νίκο. Τι ωραίο τηλεσκόπιο είναι αυτό. Γεια σου Μαρία. Είναι παλιό, το έφτιαξα με τον παππού μου. Αλήθεια. Από πότε το έχεις? Το βρήκαμε στη σοφίτα του παππού. Ήταν πολύ σκονισμένο. Είναι πολύ όμορφο. Δούλεψε σωστά μετά τη συντήρηση? Ναι, τώρα λειτουργεί μια χαρά. Μπορούμε να δούμε τη σελήνη. Πόσος καιρός χρειάστηκε για να το φτιάξετε? 2 εβδομάδες. Ήταν δύσκολο, αλλά μάθαμε πολλά. Ο παππούς σου ξέρει από τηλεσκόπια. Ναι, μικρός ήθελε να γίνει αστρονόμος στη Θεσσαλονίκη. Πολύ ωραία. Εσύ αγαπάς την αστρονομία. Πάντα μου άρεσαν τα αστέρια και ο ουρανός τη νύχτα. Έχεις δει ποτέ τους πλανήτες με αυτό? Ναι, έχουμε δει τον Δία και τους δορυφόρους του. Το ήξερες ότι ο Γαλιλαίος ανακάλυψε τους δορυφόρους του Δία? Ναι, μου το είπε ο παππούς. Εκείνος θαυμάζει τον Γαλιλαίο. Μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και σήμερα. Φυσικά. Περιμένουμε απλώς να νυχτώσει λίγο. Θα δω κάτι καινούριο άραγε. Δεν έχω ξανακοιτάξει ποτέ. Τότε σίγουρα θα σου αρέσει. Η σελήνη είναι υπέροχη. Πρέπει να είμαστε προσεκτικοί με το παλιό τηλεσκόπιο. Ναι, είναι ευαίσθητο. Ο παππούς μου το φροντίζει πολύ. Σκέφτεσαι να αγοράσεις ένα καινούριο? Όχι ακόμα. Αυτό έχει πολύ μεγάλη αξία για μένα. Σε καταλαβαίνω. Είναι ωραίο να έχεις αναμνήσεις. Ναι, κάθε φορά που το κοιτάζω, θυμάμαι τον παππού μου. Πόσο χρονών είναι το τηλεσκόπιο? Είναι πάνω από 50 ετών. Ίσως και πιο παλιό. Απίστευτο! Έχεις φωτογραφίες όταν το επισκευάζατε? Ναι, θα σου δείξω μερικές. Χαμογελάμε και οι δύο. Πολύ θα ήθελα να τις δω. Ίσως μάθω κι εγώ κάτι. Ελπίζω να σου δώσω έμπνευση για να δοκιμάσεις κάτι παρόμοιο. Νίκο, σε ευχαριστώ που μοιράστηκες αυτή την ιστορία. Κι εγώ σε ευχαριστώ, Μαρία. Είσαι πάντα ευπρόσδεκτη εδώ. Γεια σου, Μαρία. Πόσα χρόνια έχουμε να βρεθούμε? Γεια σου, Νίκο. Πραγματικά έχουν περάσει 6 χρόνια. Δεν άλλαξες καθόλου. Πώς είσαι? Καλά είμαι. Εσύ πώς περνάς? Εγώ δουλεύω στη Θεσσαλονίκη τώρα. Εσύ? Εγώ μένω ακόμα στην Αθήνα. Αλλά ίσως αλλάξω πόλη. Για δουλειά ή για κάτι άλλο? Για δουλειά. Βρήκα θέση δασκάλα στη Λάρισα. Μπράβο. Είναι όμορφη πόλη η Λάρισα. Ναι, μου αρέσει η ιδέα να ξεκινήσω κάτι καινούριο. Έχεις οικογένεια τώρα ή ζεις μόνη σου? Ζω μόνη μου. Εσύ έχεις παντρευτεί? Ναι, με τη Σοφία. Έχουμε και έναν γιο, τον Γιάννη. Τι ωραία! Πόσων χρονών είναι ο μικρός? Είναι 5 χρονών. Πάει προνήπιο φέτος. Τι γρήγορα περνάει ο καιρός. Θυμάσαι το σχολείο? Φυσικά. Τα διαλύματα στην αυλή ήταν τα καλύτερα. Και τις εκδρομές. Μου άρεσε πολύ όταν πήγαμε στους Δελφούς. Εκεί μάθαμε για τον Απόλλωνα και το Μαντίο. Ναι, είναι ενδιαφέρον ότι οι Δελφοί θεωρούνταν το κέντρο της γης. Πάντα μ' άρεσαν οι ιστορίες αυτές. Τι κάνεις στον ελεύθερο χρόνο σου? Πηγαίνω για περπάτημα. Εσένα?
Παίζω μπάσκετ με τους φίλους μου κάθε Σάββατο. Το μπάσκετ είναι πολύ δημοφιλές στην Ελλάδα. Ναι, ειδικά μετά το Ευρωμπάσκετ του 87. Έχεις κάποιο ταξίδι στα σχέδιά σου? Θέλω να πάω διακοπές στη Σαντορίνη το καλοκαίρι. Η Σαντορίνη είναι μαγευτική. Έχεις πάει ξανά? Μια φορά, αλλά ήταν χειμώνας. Θέλω να δω το ηλιοβασίλεμα. Εγώ ονειρεύομαι να επισκεφθώ τα μετέωρα. Είναι μοναδικά. Μου άρεσαν τα μοναστήρια στους βράχους. Τελικά, χαίρομαι που σε είδα μετά από τόσα χρόνια. Κι εγώ, Μαρία. Να βρισκόμαστε πιο συχνά. Συμφωνείς? Συμφωνώ. Ας κανονίσουμε ξανά σύντομα. Γεια σου, Νίκο. Θέλω να αγοράσω το πρώτο μου μπάρμπεκιου. Γεια σου, Μαρία. Χαίρομαι που με ρωτάς. Δεν ξέρω αν να πάρω με κάρβουνο ή με γκάζι. Με κάρβουνο. Είναι πιο παραδοσιακό. Μυρίζει αλλιώς. Το μπάρμπεκιου με γκάζι είναι πιο γρήγορο και καθαρό. Έχω μικρό μπαλκόνι στο σπίτι μου στην Πάτρα. Με γκάζι ίσως είναι καλύτερο για μικρούς χώρους. Θέλω να κάνω σουβλάκια και λαχανικά κυρίως. Και τα δύο είναι καλά γι' αυτό. Τι άλλο σκέφτεσαι? Με φοβίζει λίγο η ασφάλεια με τον γκάζι. Ναι, να το κλείνεις πάντα μετά το ψήσιμο. Πάντα να ελέγχεις το λάστιχο και τη φιάλη. Χρειάζομαι πολλά εργαλεία για το μπάρμπεκιου. Τα βασικά είναι λαβίδα, πυρούνα και βούρτσα για καθάρισμα. Πόσο συχνά πρέπει να καθαρίζω τη σχάρα? Μετά το ψήσιμο, καλό είναι να καθαρίζεις τη σχάρα για να μένει σε καλή κατάσταση. Υπάρχουν αξεσουάρ που βοηθάνε στο ψήσιμο? Ναι, το θερμόμετρο κρέατος είναι πολύ χρήσιμο. Δεν το ήξερα αυτό με το θερμόμετρο. Η σωστή θερμοκρασία δίνει καλύτερη γεύση. Πόσο κοστίζουν τα καλά μπάρμπεκιου εδώ? Με κάρβουνο ξεκινούν από 60 ευρώ. Τα γκαζιού από 120. Ακριβό, αλλά ίσως αξίζει. Μαγειρεύει συχνά έξω? Ναι. Στην Ελλάδα το μπάρμπεκιου είναι καλοκαιρινή συνήθεια. Σωστά. Σκέφτομαι να καλέσω φίλους για πρώτη φορά. Πολύ καλή ιδέα. Θα βοηθήσω αν θέλεις. Και αν βρέχει, υπάρχει προστασία για το μπάρμπεκιου? Ναι. Δες αυτό το κάλυμα για όλες τις εποχές. Ωραία. Θέλω και βιβλίο με συνταγές για ψήσιμο. Υπάρχουν πολλά ελληνικά βιβλία, παραδείγματος χάρη με συνταγές για κρέας. Ευχαριστώ για όλες τις συμβουλές, Νίκο. Παρακαλώ, Μαρία, θα γίνει τέλειο το πρώτο σου μπάρμπεκιου. Γεια σας. Περιμένετε κι εσείς το παιδί σας? Ναι, η κόρη μου η Μαρία κάνει κολύμβηση κάθε Πέμπτη. Ο γιος μου, ο Νίκος, αγαπάει πολύ το νερό. Και η Μαρία το ίδιο. Δεν θέλει να βγαίνει από την πισίνα. Τι τάξη πηγαίνει η Μαρία στο σχολείο? Είναι στη Δευτέρα Δημοτικού, ο Νίκος. Και αυτός στη Δευτέρα. Πηγαίνουν ίσως στο ίδιο σχολείο. Εμείς μένουμε κοντά στο Περιστέρι. Εσείς? Εδώ κοντά, στην Αγία Βαρβάρα. Η δασκάλα του στην κολύμβηση λέγεται κυρία Σοφία. Ναι, πολύ καλή δασκάλα. Τα παιδιά τη λατρεύουν. Συμφωνώ, μαθαίνουν πολλά και διασκεδάζουν παράλληλα. Η κολύμβηση
είναι δημοφιλή στην Ελλάδα, λόγω της θάλασσας. Σωστά. Κάθε καλοκαίρι πάμε στη Λευκάδα για μπάνιο. Και εμείς πάμε Χαλκιδική. Πολλές ωραίες παραλίες εκεί. Α, ναι. Η Ελλάδα έχει υπέροχες παραλίες. Παντού. Εσείς έχετε πολλές εξωσχολικές δραστηριότητες. Μόνο κολύμβηση και γιόγκα τα Σάββατα για τη Μαρία. Ο Νίκος κάνει ποδόσφαιρο 2 φορές τη βδομάδα. Πολύ ωραία. Είναι δύσκολη οργάνωση κάθε εβδομάδα. Λίγο, αλλά βοηθάει πολύ η σύζυγός μου. Και ο άντρας μου βοηθάει συχνά, ειδικά τις Δευτέρες. Στους γονείς πάντα λείπει χρόνος. Ναι, αλλά βλέπω τη χαρά της Μαρίας και τα ξεχνάω όλα. Τα παιδιά μας μαθαίνουν υπομονή και εμείς μαζί τους. Σκέφτεστε να γράψετε τον Νίκο και σε άλλη δραστηριότητα? Ίσως πιάνω τον χειμώνα. Εσείς? Η Μαρία θέλει να μάθει ζωγραφική το φθινόπωρο. Ωραίο! Στην Ελλάδα λένε «Η τέχνη κάνει καλό στην ψυχή». Το λέμε κι εμείς. Βοηθάει και στη φαντασία των παιδιών. Να καμαρώνουμε τα παιδιά μας στην πισίνα. Ναι, κάθε φορά μαθαίνουν κάτι καινούριο. Καλημέρα, Ελένη. Πώς ήταν η πρώτη σου μέρα? Καλημέρα, Κώστα. Ήταν πολύ ενδιαφέρουσα. Χάρηκα. Πώς ένιωσες με τη νέα ομάδα? Η ομάδα ήταν φιλική και με έκανε να νιώσω άνετα. Όλοι μου είπαν τα ονόματά τους. Πολύ ωραία. Πόσα άτομα έχει η ομάδα μας? Νομίζω είδα 6 συναδέλφους σήμερα. Σωστά. Είμαστε 7 με εσένα τώρα. Μου άρεσε πολύ το γραφείο, είναι φωτεινό. Ναι, και έχουμε καλό καφέ όπως βλέπεις. Πήρα κι εγώ έναν καφέ πριν ξεκινήσω τη δουλειά. Πολύ καλά. Τι εντύπωση σου έκανε το ωράριο? Η δουλειά ξεκινάει στις 9 και τελειώνει στις 5. Σωστά? Ναι, αυτό είναι το κανονικό μας ωράριο. Είναι καλό. Έτσι μένει χρόνος για τη ζωή μας. Συμφωνώ. Τι φόρεσες σήμερα? Έβαλα ένα απλό φόρεμα. Ήταν οκ για το γραφείο. Ναι, ντύθηκες πολύ κομψά και κατάλληλα. Στο γραφείο έχουμε χαλαρό dress code γενικά. Χαίρομαι. Δεν ήθελα να ξεχωρίζω πολύ. Μην ανησυχείς. Όλοι ντυνόμαστε άνετα. Πού τρώτε συνήθως το μεσημεριανό σας? Οι περισσότεροι τρώμε στην κουζίνα, εδώ δίπλα. Σήμερα έφαγα ένα τόστ και μια σαλάτα. Καλές επιλογές. Καμιά φορά παραγγέλνουμε σουβλάκι. Ωραία ιδέα. Δεν ήξερα ότι το κάνετε συχνά. Ναι, είναι σαν έθιμο κάθε Παρασκευή. Πολύ ενδιαφέρον. Μου αρέσουν τέτοιες συνήθειες. Θα χαρούμε να φας μαζί μας την Παρασκευή. Ευχαριστώ, Κώστα. Θα έρθω σίγουρα. Χαίρομαι. Χρειάζεσαι κάτι άλλο για να προσαρμοστείς? Όχι, όλα είναι μια χαρά. Ευχαριστώ για τη βοήθεια. Καλημέρα. Πολύ όμορφη μέρα σήμερα στη θάλασσα. Καλημέρα. Ναι, ο καιρός είναι τέλειος για βόλτα. Βλέπω κρατάτε ένα μικρό ιστιοπλοϊκό μοντέλο. Σας αρέσουν τα σκάφη? Ναι, λατρεύω τα ιστιοπλοϊκά. Έχω ένα μικρό σκάφος. Πραγματικά. Εδώ, στην παραλία της Νάξου.
Ακριβώς. Το σκάφος μου λέγεται Άνεμος. Υπέροχο όνομα. Στην ιστιοπλοεία, ο άνεμος είναι πολύ σημαντικός. Είναι το πιο βασικό. Χωρίς άνεμο δεν κινείσαι. Φυσικά, είναι δύσκολο να μάθεις τα σχοινιά και τα πανιά. Όχι πολύ, αν έχεις υπομονή. Το μπαούλο, το τιμόνι, τα πανιά. Με τον καιρό, όλα γίνονται εύκολα. Το σκάφος σας έχει ισοσύβια και τα απαραίτητα για ασφάλεια. Φυσικά, πάντα φοράμε σωσίβια και έχουμε φως ανάγκης. Πολύ σωστά. Κάθε πόλη έχει λιμάνι. Όχι όλες, αλλά στις Κυκλάδες βρίσκει συχνά λιμανάκια. Έχετε ταξιδέψει μακριά? Ποιες διαδρομές κάνετε συνήθως? Συχνά πάω στη Μύκονο ή την Πάρο. Είναι κοντά εδώ. Ωραία. Πόσες ώρες κρατάει ένα τέτοιο ταξίδι? Με καλό άνεμο φτάνουμε σε 2 ώρες περίπου. Τι κάνετε αν έχει πολύ δυνατό άνεμο? Μειώνουμε τα πανιά και φοράμε αδιάβροχα. Το χειμώνα είναι επικίνδυνο το ταξίδι με ιστιοπλοϊκό. Ναι, τότε η θάλασσα είναι πιο άγρια και δεν πηγαίνουμε εύκολα. Πόσα άτομα χωρούν στο σκάφος σας? 4 άτομα άνετα. Είναι μικρό, αλλά άνετο. Ωραία. Ταξιδεύετε συχνά με την οικογένειά σας? Ναι, με τα παιδιά μου. Μαθαίνουν τα βασικά. Υπάρχουν σχολές ιστιοπλοείας εδώ για αρχάριους? Ναι, κάθε καλοκαίρι έχει μαθήματα στην παραλία. Σκέφτομαι να δοκιμάσω. Φαίνεται διασκεδαστικό. Είναι. Και θα δεις δελφίνια μερικές φορές. Πολύ όμορφο. Ταξιδεύετε και το βράδυ? Σπάνια. Το βράδυ η θάλασσα είναι σκοτεινή. Σας ευχαριστώ για τις πληροφορίες, Άννα. Πολύ ωραία κουβέντα. Παρακαλώ, Κώστα. Χάρηκα κι εγώ πολύ. Καλή βόλτα. Καλημέρα. Τι υπέροχη μέρα για παρατήρηση πουλιών. Καλημέρα. Ναι, η φλαμίγκο είναι σήμερα πολύ στη λίμνη. Είναι η πρώτη φορά που τα βλέπω από τόσο κοντά. Είστε τυχερός. Η περίοδος της μετανάστευσης μόλις άρχισε. Μετανάστευση. Από πού έρχονται τα φλαμίγκο? Έρχονται κυρίως από την Αφρική και φεύγουν το καλοκαίρι. Πόσο καιρό μένουν εδώ, στη λίμνη? Συνήθως, μένουν από τον Μάρτιο ως τον Μάιο. Τότε βρίσκουν τροφή και ξεκουράζονται. Είναι ασφαλή εδώ τα φλαμίγκο? Ναι, προστατεύουμε το περιβάλλον τους πολύ αυστηρά. Χαίρομαι που το ακούω. Είναι τόσο όμορφα πουλιά. Τα φτερά τους έχουν αυτό το χαρακτηριστικό ροζ χρώμα. Και γιατί είναι ροζ τα φτερά τους? Τρώνε μικροσκοπικά καρκινοειδή και φύκια που τα βάφουν ροζ. Είναι εντυπωσιακό, έτσι δεν είναι? Ναι, είναι. Μπορώ να βγάλω φωτογραφίες ή απαγορεύεται? Μπορείτε, αλλά καλό είναι να μην τα πλησιάζετε πολύ. Σίγουρα δεν θέλω να τα φοβήσω. Μπράβο σας. Πολλοί ξεχνούν ότι είναι αγρίμια. Είναι εύκολο να ξεχωρίσεις τα φλαμίγκο από άλλα πουλιά? Ναι, επειδή στέκονται στο ένα πόδι και είναι μεγάλα. Αλήθεια, γιατί στέκονται στο ένα πόδι? Έτσι διατηρούν τη θερμοκρασία του σώματός τους. Δεν το ήξερα αυτό.
Πολύ ενδιαφέρον. Η φύση έχει πολλά μικρά θαύματα. Από ποια πόλη είστε, αν επιτρέπετε? Είμαι από τη Θεσσαλονίκη. Έρχομαι συχνά εδώ. Χαίρομαι. Η περιοχή μας είναι γνωστή για τα πουλιά της. Τι άλλο μπορεί κάποιος να δει εδώ? Εκτός από φλαμίνγκο, έχουμε ερωδιούς, πελαργούς και πάπιες. Είναι ωραίο να βλέπεις τόσα διαφορετικά είδη μαζί. Η βιοποικιλότητα κάνει τη φύση μας μοναδική. Καλησπέρα Μαρία. Πώς ήταν το Σαββατοκυριακό σου? Καλησπέρα, Νίκο. Έκανα κάτι διαφορετικό αυτό το Σαββατοκύριακο. Τι έκανες, πήγες κάπου? Ναι, έμεινα ένα βράδυ σε έναν φάρο. Σε φάρο? Σοβαρά, υπάρχει τέτοιο ξενοδοχείο? Ναι, έχουμε μετατρέψει τον φάρο σε ξενοδοχείο. Πού βρίσκεται αυτός ο φάρος? Στη Χαλκιδική, κοντά στη θάλασσα. Είχες ωραία θέα από το δωμάτιο? Ναι, το παράθυρο ήταν στρογγυλό και έβλεπα θάλασσα. Ήταν άνετο το δωμάτιο μέσα στο φάρο? Ναι, είχε θαλασσινή διακόσμηση, ήταν πολύ ζεστό. Υπήρχαν ξύλινα έπιπλα και πολλά ριγέ μαξιλάρια. Μου άρεσε πάντα η ιδέα να μένω σε φάρο. Ήταν σαν να είμαι σε ταινία, πολύ ξεχωριστό. Κοιμήθηκες καλά τη νύχτα? Ναι, άκουγα μόνο τα κύματα και τον άνεμο. Η Χαλκιδική έχει πολλούς φάρους? Όχι πολλούς, αλλά αυτός είναι πολύ παλιός. Ξέρεις, στην Ελλάδα έχουμε περίπου 1200 φάρους. Τόσοι πολλοί? Δεν το ήξερα. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Ο φάρος αυτός λειτουργεί ακόμα για τα πλοία. Σου άρεσε να βλέπεις τα πλοία το βράδυ? Ναι, είχε φώτα που έστριβαν. Ήταν πολύ όμορφο. Έφαγες στο φάρο ή κάπου αλλού? Το πρωινό ήταν εδώ, με θέα στη θάλασσα. Είχε φρέσκο ψωμί, μέλι και φρούτα. Θα ήθελα κι εγώ να δοκιμάσω αυτή την εμπειρία. Πρέπει. Είναι πολύ ρομαντικά και ήσυχα. Υπήρχαν και άλλοι επισκέπτες? Ναι, αλλά ήταν μόνο 2 δωμάτια, οπότε ήταν ήρεμα. Μαρία, ήσουν ποτέ πριν σε φάρο? Όχι, ήταν η πρώτη φορά. Σίγουρα θα ξαναπάω. Σε ευχαριστώ που μοιράστηκες την ιστορία σου. Παρακαλώ, Νίκο. Θα σου δείξω και φωτογραφίες μετά. Καλημέρα, Νίκο. Τι ωραίο μέρος διαλέξαμε για σήμερα. Καλημέρα Μαρία. Ναι, το δάσος είναι υπέροχο. Έχεις φέρει ένα καλάθι με μανιτάρια. Τι ωραία! Ναι, από τότε που έκανα πεζοπορία, τα αγαπώ πολύ. Πώς ξεκίνησες να ενδιαφέρεσαι για τα μανιτάρια? Ήταν πέρσι, στην Πάρνηθα. Τυχαία βρήκα ένα όμορφο μανιτάρι. Μια κυρία εκεί μου μίλησε για τα φαγώσιμα και τα επικίνδυνα. Και μετά άρχισες να ψάχνεις μανιτάρια. Ναι, μου φάνηκε σαν κυνήγι θησαυρού, πολύ συναρπαστικό. Διάβασες βιβλία ή είδες βίντεο για τα μανιτάρια? Βρήκα ένα ωραίο βιβλίο στα ελληνικά, με φωτογραφίες. Επίσης, υπάρχει μια λέσχη μανιταριών στη Θεσσαλονίκη. Αλήθεια, δεν το ήξερα. Κάθε πότε πηγαίνεις μαζί τους? Συνήθως
το φθινόπωρο, όταν έχει περισσότερα μανιτάρια. Πόσα διαφορετικά είδη έχεις βρει στο δάσος? Έχω βρει περίπου 10 είδη. Τα περισσότερα είναι βρώσιμα. Και τα γνωρίζεις όλα? Δεν φοβάσαι να τα δοκιμάσεις? Είμαι πολύ προσεκτικός. Αν δεν είμαι σίγουρος, δεν τα παίρνω. Η γιαγιά μου λέει καλύτερα λίγα και σίγουρα. Σωστά. Υπάρχουν επικίνδυνα μανιτάρια στην Ελλάδα? Ναι, φυσικά. Το θανατηφόρο αμανίτης οφαλοειδής υπάρχει εδώ. Τι όνομα κι αυτό? Πώς καταλαβαίνεις τα επικίνδυνα? Μελετώ τα χρώματα, το σχήμα και την μυρωδιά τους. Έχεις φίλους που μαζεύουν μαζί σου? Ναι, ο φίλος μου ο Γιώργος έρχεται κάθε φορά. Τα μαγειρεύεις συνήθως ή τα κρατάς για κάτι άλλο? Τα μαγειρεύω. Μου αρέσουν με αυγά ή σε πίτα. Θα ήθελα να δοκιμάσω κάποια μέρα. Μυρίζουν υπέροχα. Να έρθεις μαζί μας την επόμενη φορά. Είναι εκπληκτική εμπειρία. Ναι, θα μου άρεσε πολύ. Τα παιδικά μου χρόνια ήταν στο χωριό. Θυμάμαι τη γιαγιά μου να μαγειρεύει άγρια μανιτάρια. Τα μανιτάρια είναι σημαντικό μέρος στη μεσογειακή κουζίνα. Νίκο, ευχαριστώ που μοιράζεσαι την ιστορία σου μαζί μου. Και εγώ ευχαριστώ, Μαρία. Να περάσουμε όμορφα σήμερα. Καλημέρα Γιώργο, πώς είσαι σήμερα? Καλημέρα, Μαρία. Είμαι καλά. Εσύ? Κι εγώ καλά. Κοίτα τι μου έφερε η κυρία Άννα. Πω, φρέσκα λαχανικά από τον κήπο της. Ναι, κάθε εβδομάδα μου φέρνει ντομάτες και αγκούρια. Είναι πολύ καλή γειτόνισσα η κυρία Άννα. Πολύ, πάντα με σκέφτεται, τα λαχανικά της είναι νόστιμα. Στο χωριό μου όλοι δίνουν τέτοια δώρα. Είναι συνήθεια στην Ελλάδα, ειδικά το καλοκαίρι. Αλήθεια, δεν το ήξερα. Τι ωραίο έθιμο. Ναι, γιατί οι κήποι βγάζουν πολλά λαχανικά τότε. Η κυρία Άννα έχει και πιπεριές και μαϊντανό. Μου έμαθε πώς να κάνω χωριάτικη σαλάτα. Με φέτα και ελιές, έτσι δεν είναι? Ακριβώς, η φρέσκια ντομάτα είναι πολύ νόστιμη. Μου αρέσει και το άρωμα του βασιλικού στον κήπο. Ο βασιλικός θυμίζει πάντα καλοκαίρι για μένα. Χθες την ευχαρίστησα με ένα γλυκό που έφτιαξα. Τι ωραία! Τι γλυκό της έκανες? Έφτιαξα κέικ με λεμόνι από το δέντρο μου. Θα ήθελα να δοκιμάσω κι εγώ το κέικ σου. Φυσικά, έχω λίγο ακόμα. Θέλεις ένα κομμάτι? Ναι, ευχαρίστως. Ευχαριστώ πολύ, Μαρία. Παρακαλώ, Γιώργο. Είσαι ο πρώτος που δοκιμάζει. Ξέρεις, στον Πειραιά παλιά όλοι αντάλλασαν φαγητό. Ωραία ιστορία. Μου αρέσει το πνεύμα της γειτονιάς. Οι καλοί γείτονες κάνουν τη ζωή πιο όμορφη. Συμφωνώ. Η κυρία Άννα είναι σαν οικογένεια για μένα. Να της πεις ένα μεγάλο ευχαριστώ κι από εμένα. Βέβαια, ίσως να καλέσω και τους δυο σας για καφέ. Τέλειο. Θα φέρω κι εγώ μερικά κουλουράκια τότε. Συμφωνεί. Ας περάσουμε λοιπόν ένα ωραίο απόγευμα. Ναι, το περιμένω με χαρά. Η παρέα είναι το καλύτερο.